Για σήμερα θα παίξουμε Δεν είναι γειτονάς μου και πρέπει ουσιαστικά να καταλάβουμε αν είναι σωσίες ή κανονικοί άνθρωποι. Οπότε ξεκινάμε. Έρχεται ο πρώτος. Καλησπέρα. Ναι, δεν μου φαίνεται και πολύ ίδιος με την ταυτότητα. Βέβαια μπορεί να έχει αλλάξει κούρεμα. Αλλά μπορεί να έχει αλλάξει απλά κούρεμα. Ας του δώσουμε μια δεύτερη ευκαιρία. Είναι στη λίστα σήμερα, δεν είδα, είναι και στη λίστα. Εντάξει, τώρα να τον καταδικάσουμε μόνο επειδή έχει αλλάξει κούρεμα. Να καλέσουμε στο σπίτι να δούμε. Ποιος ήταν ο αριθμός, μισό ξέχασα. 2668. Μισό λεπτό να το σιγουρέψουμε, ναι. 2, 6, 6, 8. The number is wrong. Έβαλα λάθος αριθμό, δεν πειράζει. Ας πεθάνει. Ξέρεις κάτι, να μας ενημέρωνες ότι θα αλλάζεις κούρεμα, ότι πώς το ξέρω ότι είσαι εσύ. Θα έρθουν να τον πάρουνε, ωραία. Θα τρέξουνε, ωραία. Καθαρίσανε τον τόπο, μπορούμε να συνεχίσουμε τη ζωή μας, τη δουλειά μας, ωραία. Γεια. Κάποιο χαρτί δεν θα μας δώσεις, κάποιο έγγραφο, ταυτότητα, κάτι, να ξέρω ρε παιδί μου ποιος είσαι. Είσαι στη λίστα σήμερα, αλλά δεν μου έχεις δώσει χαρτιά. Ναι, ωραία, μου δώσει ταυτότητα. Και πάλι λείπει ακόμα ένα χαρτί. Εδώ, το ξέχασε ο άνθρωπος, δεν πειράζει. Λάθη γίνονται. Σε ποιον όροφο υποτιμένη? Δεν μου μοιάζει και πολύ. Ή μοιάζει? Όχι, εντάξει, μοιάζει. Ίδιος φαίνεται. Σε ποιον όροφο εδώ? Μένει και μόνος, δεν μπορώ να πάρω και τηλέφωνο να μιλήσω με κάποιον. Θα τον αφήσω να περάσει. Επόμενος, Γεια. Δεν μου έχεις δώσει κάποιο χαρτί ρε παιδάκι μου. Είναι στη λίστα σήμερα, πρέπει να είναι. Ορίστε, εδώ βλέπω μια γρατσουνιά όμως. Εσύ δεν την έχεις τη γρατσουνιά. Πρέπει να πεθάνεις, πρέπει να κάνω σωστά τη δουλειά μου και δεν βλέπω να έχεις γρατσουνιά. Και με ανησυχεί πολύ ότι δεν έχεις γρατσουνιά. Γιατί είσαι εσύ ή είναι κάποιος εξωγήινος? Ναι, θα μπορούσε. Έχασα, ναι, εντάξει.